φίλες, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Σε αυτήν εδώ την σειρά εκπομπών με τον τίτλο «Μίμησης πράξεως», μια αριστοτελική έννοια, προσπαθούμε όσο είναι δυνατόν να υλοποιήσουμε την διατύπωση του Σέξπιρ ότι το θέατρο είναι ένας καθρέφτης που καθρεφτίζει και κατοπτρίζεται το κοινωνικό πρόβλημα, τα κοινωνικά μεγάλα θέματα. Η κοινωνία βλέπει το πρόσωπό της. Και σήμερα θα επεξεργαστούμε ένα μεγάλο θέμα, διαχρονικό θέμα του θεάτρου και όχι μόνο, και της λογοτεχνίας, που έχει να κάνει με την ερωτική διάσταση, το ερωτικό μίσος, την ερωτική εκδίκηση, τις έρηδες γύρω από το ερωτικό φαινόμενο για διάφορους και ποικίλους λόγους. Γι' αυτό και ακριβώς έχουμε παραδείγματα μιας εκδοχής κάθε φορά αυτού του θέματος. Και είμαι σήμερα ευτυχής που έχω ως συνομιλητές τον κύριο Σπύρο Παπαδόπουλο, ηθοποιό και σκηνοθέτη, μη εξαιρεταίο, φίλο πάνω απ' όλα, και τον Λάμπρο Γιώτη, ψυχίατρο, δραματοθεραπευτή και σκηνοθέτη, παλιό μου μαθητή. Και δύο νέα παιδιά, δύο ανθρώπους που φιλοδοξούν να κάνουν θέατρο, σπουδάζουν θέατρο και συνομιλούν με το θέατρο, την κυρία Μάρα Δαρμουσλή και τον κύριο Γιάννη Μακρόπουλο. Σας καλωσορίζω. Σκέπτομαι σήμερα να βάλω από την αρχή, αν θέλετε, τα θέματα προς συζήτηση και μετά θα τα δούμε έτσι αποσπασματικά. Θα δούμε Μύδια του Ευρυπίδη, θα δούμε το Φιντανάκι του Χόρν, θα δούμε τον Βόιτσεχ του Μπίχνερ και θα δούμε και αποσπάσματα από το «Ποιος φοβάται τη Βιρτζίνια Ούλφ». Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε πρώτα με τον ψυχίατρο, μιας και το θέμα μίσος και ερωτικό μίσος περισσότερο θα έλεγε κανένας άπτεται τον, πώς θα λέτε, θα έλεγε κανένας της επιστημονικής προσέγγισης του πράγματος, για να έρθω μετά και στην εμπειρία του ηθοποιού. Σας ευχαριστώ καταρχήν για το κάλεσμα στην εκπομπή. Είναι ένα ευρύτατο ζήτημα το ερωτικό μίσος, η ερωτική επένδυση που κάνει ένας άνθρωπος απέναντι σε έναν άλλον άνθρωπο, αλλά παρατηρώντας την δομή αυτών των έργων που παρουσιάζεται από τη Μύδια έως το Φιντανάκι και μέχρι τον Βόιτσεκ και μέχρι το «Ποιος φοβάται τη Βιρτζίνια Γούλφ», βλέπω ότι έχουν όλα να κάνουν με το υποκείμενο την εποχή μιας κοινωνικής πολιτισμικής κρίσης. Στη μία περίπτωση ο αρχαιοελληνικός εμφύλιος, στην άλλη ο Μεσοπόλεμος στην Αθήνα, στην άλλη το αμερικάνικο όνειρο που καταρρίπτεται και όλη η ανατάραξη στην εποχή του τέλους του 18ου στη Γερμανία. Ναι, με τεράστια εποχή, μετά την Γαλλική Επανάσταση, η μεγάλη κρίση των αξιών της εποχής εκείνης. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ουσιαστικά ο Μπίχνερ υλοποιεί αυτή την εποχή της μεγάλης κρίσης. Σχεδόν μια σχιζοφρένεια είναι στην Ευρώπη αυτή την εποχή πολιτισμική. Έτσι. Από μια μεριά υπάρχει η Επανάσταση, από μια μεριά υπάρχει ήδη στα Σπάργανα η Ιερά Συμμαχία. Δηλαδή είναι μια τρομακτική. Γι' αυτό και όλα αυτά τα πρόσωπα είναι σχεδόν σχιζωικά, ας το πούμε κατά κάποιο τρόπο. Έτσι δεν είναι? Το σίγουρο είναι ότι αναζητούν μια ελπίδα, δηλαδή πέρα από το πόσο ερωτικά επενδύουν σε κάποιο άλλο πρόσωπο, αναζητούν και μια ελπίδα, δηλαδή ψάχνουν ένα νησί για να σωθούν, για να ζήσουν, να αναπτύξουν μια προσδοκία. Εκείνο που με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή, κύριε Γιώτη, να πούμε κατά πόσο αυτές οι συνθήκες κρίσης κατά καιρούς, σε αυτές οι μεγάλες στιγμές του πολιτισμού που υπάρχουν χάσμα αξιών, υπάρχουν ανακατατάξεις, ανατροπές κτλ. Έχουν επιπτώσεις πάνω στον ατομικό ψυχισμό. Σίγουρα νομίζω ότι συμβαίνει αυτό, γιατί σε μια εποχή κρίσης το υποκείμενο κακοποιείται και αυτή η κακοποίηση λειτουργεί και μέσα στην ερωτική του σχέση. Δηλαδή προβάλλει στον άλλον άνθρωπο όλο αυτό το αρνητικό κομμάτι το οποίο θέλει το ίδιο το άτομο να ξεπεράσει και ελπίζει ότι το άλλο άτομο θα είναι ο σωτήρας του. Όταν λοιπόν αντιλαμβάνεται ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα και ότι η φαντασία σκοντάφτει στην πραγματικότητα, αυτό γυρίζει πίσω σαν μια ανάγκη εκδίκησης. Εσωτερικεύεται δηλαδή κάτι πάρα πολύ αρνητικό από τη σχέση που έχει από τον ενδεχόμενο σωτήρα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο
γεννιέται το μίσος. Γεννιέται ένα μίσος το οποίο δεν έχει να κάνει μόνο με το πόσο ενδεχομένως έχει προδοθεί το άτομο από τον ερωτικό του σύντροφο, αλλά είναι και ένα μίσος που έχει να κάνει με τον κατακερματισμό του τον ίδιο ως υποκείμενο, την εξολόθρευσή του, δηλαδή το ότι δεν έχει καμία πλέον ελπίδα επιβίωσης. Αγαπητέ μου κύριε Παπαδόπουλε, πώς προσεγγίζετε τέτοιου είδους ρόλους, πώς προσεγγίζει ο ηθοποιός, με τι πρικά? Με την... τουλάχιστον πρέπει να καταβυθιστείς στην ταραχή, έτσι δεν είναι? Πρέπει και αν δεν είσαι να γίνεις ένα ταραγμένο άτομο, να προσεγγίσει. Θυμάμαι κάποτε μας είχε πει ένα καταπληκτικό, ο Μήνος ο Βολανάκης, κάναμε τους ψήλους στα αυτιά και έλεγε στη Μαράγδα της Μυρναίου που έμπαινε μέσα στη σκηνή και έλεγε ένα γράμμα με απατά ο άντρας μου και της έλεγε, να σου πω, είναι τόσο ανέφελη η ζωή σου, τόσο ήρεμη, τόσο υπέροχη, που αυτό το πράγμα σχεδόν το απολαμβάνεις. Δηλαδή, αντίστοιχα με το ότι οι ταραγμένες εποχές βγάζουν ταραγμένους ανθρώπους και άρα πάθη, απ' την άλλη οι εποχές της ευμάρειας παράγουν μια μαλθακότητα και όπου εκεί δεν συντελούνται πράγματα, δεν συντελούνται πάθη. Εμείς θέλουμε είτε όχι, είμαστε παιδιά ταραγμένων εποχών, λίγο ή πολύ. Έχουμε λοιπόν και τα βιώματα, αλλά και να μην τα έχεις πρέπει να καταδυθείς στην ταραχή για να μπορέσεις να αποδώσεις αυτό το πράγμα. Ακόμη και αν δεν έχεις βιώσει, ας πούμε, ερωτικά ένα τεράστιο πάθος και να σου πηγαίνουν όλα καλά, οφείλεις να καταδυθείς στην ταραχή. Καλά, γιατί αυτό είναι βέβαια, δεν μπορεί κανένας να σκοτώσει τα παιδιά του να παίξει τη μύδια σε κάποια περίπτωση. Βεβαίως αυτή είναι. Και αυτό είναι το μεγάλο, ας το πούμε, κατόρθωμα κάθε φορά των σημαντικών ηθοποιών, είναι ότι κατορθώνουν να φτάνουν σε τέτοιου είδους ακραίες συναισθηματικές εκρήξεις, ενώ είναι φυσικό πολλές φορές να μην υπάρχουν τέτοιες ανάλογες καταβολές. Ο μεγάλος δάσκαλος αυτό, με συγχωρείς που σε διακόπτω, νομίζω ότι είναι, έτσι μου έλεγε ένας καθηγητής μου, στον οποίο οφείλω πολλά, η λογοτεχνία. Διαβάστε λογοτεχνία. Γιατί ζεις από εκεί μέσα πράγματα και ανοίγει το μυαλό σου. Σχεδόν τα ζεις δηλαδή. Και θέατρο. Ασφαλώς. Και θέατρο. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να πω το εξής. Ας δούμε λοιπόν το πρώτο απόσπασμα από τη μύδια του Ευρυπίδη. Θα ήταν απλό να μείνεις σε αυτή τη γη και σπίτι ακόμα να έχεις, αν στους ισχυρούς υπάκουες, αλλά εσύ προτίμησες να πεις χυδαία λόγια και από τη χώρα να διωχθείς. Και εμένα δεν με νοιάζει. Μη σώσεις ποτέ να πάψεις να το λες, πως από εμένα τον Ιάσονα χειρότερος στον κόσμο δεν υπάρχει. Και είσαι τυχερή που για όλα αυτά τα φοβερά που λες για τους τυράννους με διώξιμο μονάχα τιμωρήθηκες. Ίσως γιατί εγώ που ήθελα να μείνεις, το θυμό των βασιλέων πάντα τον καταπράινα. Πήγε λοιπόν. Εσύ το θέλησες. Θα πούμε λόγια ανέσχυντα, δεν έπαψες τους άρχοντες να βρίζεις. Παρ' όλα αυτά, γυναίκα, εγώ πάντα θα σ' αγαπάω και θέλω το καλό σου. Ήρθα για να σου δώσω χρήματα. Δεν θέλω τίποτε να στερηθείς εσύ και τα παιδιά μου. Να μην ξεπέσεις φεύγοντας από εδώ στην πιο άθλια φτώχεια. Είναι κακιά η ξενιτιά. Και όσο κι αν με μισείς εσύ, εγώ ποτέ δεν θα μπορούσα κακό για σένα να σκεφτώ. Κακούργια! Λέξη χειρότερη η γλώσσα μου να πει για την ανανδρεία σου δεν βρίσκει. Πώς τόλμησες να έρθεις? Πώς τόλμησες μπροστά μου να σταθείς? Εσύ! Ο πιο μισητός σε μένα, στους θεούς και σε όλους τους ανθρώπους. Αυτό δεν λέγεται τόλμη. Δεν είναι γενναιότητα να σηκώνεις τα μάτια και να κοιτάς τους φίλους που τόσο βαθιά τους πλήγωσες. Αυτό είναι η πιο βαριά αρρώστια των ανθρώπων και θράσος ονομάζεται. Όμως καλά έκανες που ήρθες. Μονάχα για να μιλήσω. Κι έτσι να ανταλλάξουμε αυτό που ο καθένας έχει. Να πάρεις εσύ τις λύπες μου
Κι εγώ την απάθειά σου. Από την αρχή θα αρχίσω την ιστορία μου, που όλοι τη γνωρίζουν. Σε έσωσα, εσένα και όσους από τους Έλληνες ήσαν στο πλοίο της Αργός. Τότε που σ' έστειλα να δαμάσεις τους τάβρους που τη φωτιά ξερνούσαν και να οργώσεις τη δηλητηριασμένη γη τα χώματα εκείνα του θανάτου. Έπειτα τον τρομερό τον δράκοντα που εκείληγε με τις απαλωτές περίπλοκες του σπήρες, την ολόχρηση δωρά και άϊπνος παραφύλαε. Τον σκότωσα και άναψα για σένα το φως του γυρισμού. Στο τέλος σ' ακολούθησα, προδίνοντας τον πατέρα μου, τα σπίτια μου, και έφτασα μαζί σου στην Ιολκό του Πήλιου, πιστή σε ό,τι έλεγε η καρδιά, κουφή σ' ό,τι φοβέριζε ο νους. Σκότωσα τον Πελία με τον πιο αλγινό θάνατο από τα χέρια των παιδιών του. Και από όλους τους τρόμους εγώ σε ελευθέρωσα. Και ύστερα από όλα αυτά, εσύ, προδότη των ανδρών, με σκότωσες! Ωραίο απόσπασμα, τουλάχιστον για την κυρίαρχη ιδέα που έχουμε να κάνουμε. Θέλω να πω ότι εδώ υπάρχουν μια πληθώρα από αίτια που οδηγούν στο μίσος. Πρώτα είναι η γυναίκα που έρχεται από την ξενιτιά. Σκέπτομαι πολλές φορές ότι ο μεγαλοφύης αυτός Ευρυπίδης κατόρθωσε και μέσα από την σοφιστική την εποχή εκείνη, η οποία άνοιξε ορίζοντες άλλου είδους ανάμεσα στις ανθρώπινες σχέσεις, έχει γράψει ανά 2 έργα που προσπαθούν να λύσουν το πρόβλημα το τι σημαίνει ξαναφυτρώνω σε άλλη γλάστρα. Η Μύδια έρχεται στην Ελλάδα από την εξορία, από τις βαρβαρικές χώρες, όπως επίσης και η Ανδρομάχη. Και αντίστροφα η Ελένη στην Αίγυπτο και η Φιγένεια εν Ταύρης στην Ταυρίδα. Και προσπαθεί να μελετήσει ακριβώς τον ενοφθαλμισμό σε έναν άλλο πολιτισμό ουσιαστικά. Αυτό παίζει σημαντικό ρόλο κάποια στιγμή, δηλαδή η διαφορά των ηθών, η διαφορά των πολιτιστικών, πώς το λένε, συμφραζομένων κάθε εποχής μπορεί να λειτουργήσει. Έχουμε και τέτοια παραδείγματα σε γάμους μεταναστών σε σχέση με την εντοπιότητα που κάποια στιγμή δεν μπορούν να προσαρμοστούν στα ήθη, στις συμπεριφορές, ακόμα και στον ηθικό κώδικα μιας άλλης κοινωνίας. Είναι ένα μεγάλο σοκ. Αν θέλετε να κάνω και ένα άλμα στο χρόνο, οι σύγχρονες στατιστικές έχουν δείξει ότι οι μετανάστες την πρώτη εποχή που μεταναστεύουν σε ένα άλλο μέρος έχουν πολύ υψηλότερα ψυχωτικά επεισόδια από ότι ο γενικός πληθυσμός. Το σοκ της μετανάστευσης από μόνο του, το να πάει κανείς σε άλλες πολιτισμικές αξίες, είναι πάρα πολύ ισχυρό. Και όταν αυτό Το ιστορικό παράδειγμα, αν μου επιτρέπετε, ήταν και μετά τον πόλεμο που τελείωσε. Οι Αμερικάνοι επέστρεψαν από το Βιετνάμ έχοντας πάρει συζύγους ντόπιες, οι οποίες δεν μίλουσαν λέξη αγγλικών, και πραγματικά η συντριπτική πλειοψηφία, ένα τρομακτικό ποσοστό, με το που έμαθαν οι γυναίκες τη γλώσσα και πλέον επικοινωνούσαν, γιατί δεν απέστρεφαν το κεφάλι για το να έχει ευτυχία το ζευγάρι, τελικά κατέληξαν όλα σε διαζύγιο. Όλο αυτό το σύστημα της Μύδιας καταρρέει όταν ο Ιάσονας την προδίδει. Γιατί είναι το μόνο στο οποίο μπορεί να στηριχτεί. Δεν είναι μόνο αυτό, ξέρεις, είναι και ήρθε σε ένα πολιτισμό λογικής. Από ένα πολιτισμό ενστίκτου. Δεν είναι. Αυτό δεν είναι. Και αυτό δεν μπορεί να καταλάβει αυτή. Αυτός έχει πώς λένε συμφραζόμενα και ταυτοχρόνως αξίες που έχουν να κάνουν με την ευημερία. Λέει, τα παιδιά μου θα πάνε να σπουδάσουν, τα παιδιά μου θα είναι σε ένα παλάτι, θα μπορούν να τα εξασφαλίσω. Θα βρισκόμαστε κάποια στιγμή έρμεα. Έχουν φτάσει στην Κόρινθο, έχουν κάνει εγκλήματα και κάποια στιγμή είναι τελείως, πώς λένε, εκκρεμείς. Δεν μπορεί να καταλάβει τη λογική της τακτοποίησης κατά κάποιο τρόπο. Αυτή επικαλείται τους φόνους, το τι έκανε για το πάθος της. Έτσι δεν είναι? Και νομίζω ότι αυτή είναι η κέρια αιτία αυτού του μίσους ουσιαστικά. 2 φορές ακούστηκε από τη μεριά του Ιάσονα, παρόλο ότι με μισείς εγώ και τα λοιπά,
Δεν μπορεί να καταλάβει αυτό το μίσος εκείνος. Και από μια μεριά εκείνη που εκφράζει άμεσα το μίσος της. Και επίσης επικαλείται, αν μου επιτρέπετε, και άλλα πράγματα που για τις Ελληνίδες είναι ανήκουστα. Θεωρεί ανήκουστο το να κάθεται στο σπίτι όταν οι άνδρες βγαίνουν. Θεωρεί ανήκουστο όλη αυτή την εξωστρέφεια των ανδρών να κρατάνε 1000 φορές να κρατάω ασπίδα, λέει η Νίδια, παρά να είμαι κάτω από το ζυγό, να μην ζω και να θεωρούμε αυτό το πράγμα ευτυχισμένοι. Είναι πράγματα που για αυτήν είναι αυτονόητα, ελευθερίας, που εκείνη τη στιγμή όταν τα ακούγανε, φαντάζομαι, οι Ελληνίδες θα σοκάρονταν. Μα γι' αυτό νομίζω ότι και το έβριμα του Ευρυπίδη να μιλήσει για ένα τέτοια σχέση σε σχέση με μια ξένη ήταν ακριβώς ένα τρόπος για να μην προκαλέσει τα ήθη της εποχής. Δηλαδή, πώς να μιλήσει σε μια εποχή όπου οι γυναίκες στην αρχαία Αθήνα είναι μέσα στα καφαζωτά. Είναι ουσιαστικά στο γυναικονίτη. Βγαίνουν μονάχα για τα θεσμοφόρια. Δεν βγαίνει καμία έξω. Αυτά τα πράγματα ακούγονται στο θέατρο και αυτή είναι η μεγάλη επανάσταση της τραγωδίας. Λέγονται πράγματα τα οποία δεν τολμούσε να τα σκεφτεί κανένας ούτε στην αγορά, δεν είναι, ούτε στο σπίτι. Ποτέ. Με μία φέλη, ας πούμε, φαντάζομαι το τέλος της τραγωδίας να γυρίζουν τα ζευγάρια στο σπίτι και οι γυναίκες να σκέφτονται πόπο, να μην προκαλέσω, να μην φτάσουμε μέχρι εδώ και οι άντρες να έχω το νου μου να την προσέχω λίγο καλύτερα, μην μου κάνει τα ίδια. Ωραία, πολύ ωραία εδώ για να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να επανέλθουμε τα δύο άλλα αποσπάσματα που έχουμε στη διάθεσή μας. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, συνεχίζουμε την νομίζω ενδιαφέρουσα συζήτησή μας με θέμα κεντρικό το ερωτικό μίσος, η ερωτική διάσταση, θα έλεγε κανένας, η εκδίκηση ερωτική ως αποτέλεσμα μιας ασυνανοησίας ή συνθηκών τέτοιων που δημιουργούν ουσιαστικά προβλήματα σε μια ερωτική σχέση. Είδαμε αποσπάσματα και συζητήσαμε πάνω στο καταγωγικό έργο αυτής της θεματολογίας κατά κάποιο τρόπο που είναι η Μύδια. Νομίζω ότι πριν από τη Μύδια δεν υπάρχει κάτι ανάλογο ούτε στο παγκόσμιο θέατρο βέβαια, ούτε στο ελληνικό της εποχής εκείνης. Είναι λοιπόν μια καταγωγική καταγραφή θα έλεγα κανένας. Γι' αυτό και θα κάνουμε ένα άλμα πολλών αιώνων και θα πάμε στη σύγχρονη περίπου, δηλαδή του 20ου αιώνα Ελλάδα και θα δούμε ένα απόσπασμα, μια ελληνική ηθογραφία, διάσημη ηθογραφία, το Φιντανάκι του Παντελή Χόρν, όπου υπάρχει πάλι μια τέτοιου είδους διάσταση, άλλου είδους και άλλου ποιού, που θα την κουβεντιάσουμε και εδώ θα ήθελα να ξεκινήσω με έναν από τους εμπειρότερους ερμηνευτές αυτού του είδους του θεάτρου, τον κύριο Παπαδόπουλο. Είσαι καλά τώρα, Κούλα? Καλά. Ποιος είσαι εσύ? Κάποιος που νιώθει χαρά που σου βλέπει το πόδι. Πα. Άκου, Τούλα. Το φταίξιμο δεν είναι δικό μου. Έχεις δίκιο. Ίσως φταίω εγώ. Εσύ λιγότερο ακόμα. Τότε. Κατά που μου είχε κατασκευάσει αυτή η προνούσα, η τύχη μου τι ήθελε να κάνει. Να κτίναζα τα μυαλά μου. Αν το θέλεις το πιστόλι εδώ είναι. Ένα λόγο σου περιμένει. Μα ξέρω την καρδιά σου. Δεν θα το πεις. Δεν θα πω τίποτα. Γιατί όλα μου είναι αδιάφορα. Ζεις, πεθαίνεις, το ίδιο μου κάνεις. Πάνε λοιπόν όλα. Διαπαντός και ανατακτήτως. Άσε σε παρακαλώ τα πάθαινα λόγια. Θα μας έβλεπε κανείς μαζί. Να μιλάμε. Δεν το ξέρω πως μπήκε λογοκρισία και στις κουβέντες. Νομίζεις πως δεν το πήρε χαμπάρι όλος ο κόσμος. Γι' αυτό λοιπόν δεν πρέπει να ξαναντιχρεστούμε. Πού σε είδα, που με είδες. Φαντάστηκες. Πώς θα... Μα θα ρίξεις πως επειδή οι περιπέτειες της τύχης μας χώρισαν. Γι' αυτό αλλάξανε τις καρδιές μας. Να γελάσω πρέπει. Περνώντας στο στρώμα και πάλευα με το χάρο. Εσύ γλεντούσες με την προκομμένη. Δεν ξέρεις όμως τι επανάσταση ένιωθα μέσα μου. Τι νύχτες αγωνίας και αγρύπνιας πέρασα. Βέβαια. Αγρυπνούσες στα κλέφτια και αγωνιούσες πάνω στην τράπεζα. Δεν σου λέω και κρασί, ήπια και χαρτιά έπαιξε. Πώς θα να ξεχάσω. Τόσο πολύ βαθιά είσαι χωμένος. Εδώ τι κάνεις και τι λες. Γιατί μέσα ζεις και αναζένεις. Σαν το ψάρι στο νερό. Κι όμως θα πρέπει να ξαναγίνει πόλετο να βρεθώ κοντά σου. Να ανασάνω αέρα καθαρό. Είναι αγάπια. Συνήθισες εκεί που βρίσκεσαι. Το ξέρω. Κι αν πολεμούσα να βγω,
Θα ψοφούσα από το ψάρι που βγαίνει από νερό. Εγώ όμως, πόσο χαίρομαι τώρα για ό,τι έγινε. Θέλεις να με σύρεις και εμένα στον Βούργο. Θυμάσαι, πολέμησες να με πουλήσεις την ημέρα. Πουλά. Πόσο χαίρομαι που ήταν έτσι τα πράγματα. Μπορούσε και να τα πεθάνει εξαιτία σου. Όχι εξαιτία σου. Ποτέ. Με τον έρωτά μου. Για κάτι δικό μου. Κάτι αγνό. Όλος και όλο δικό μου. Πολέμησα μόνο εγώ. Γιατί εσύ δεν το έφεσες ποτέ. Απλώς για την ιστορία θυμίζω ότι το σκηνικό αυτής της παράστασης ήταν το τελευταίο που έκανε ο Γιάννης Τσαρούχης. Αυτός ο Δον Ζουάν της γειτονιάς, έτσι δεν είναι, που είναι τυπικό γνώρισμα, ειδικά του θεάτρου του Μεσοπολέμου, και δεν νομίζω έφτασε μέχρι τις μέρες μας αυτό το, η απεικόνηση ενός Λούμπεν στοιχείου, το οποίο λειτουργούσε και ως προαγωγός, αυτός ο τύπος, και το χαμένο κορμί, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Είναι γνώρισμα της κοινωνίας μας. Γνώρισμα είναι. Εγώ, η απορία μου είναι, και θέλω να μας βοηθήσει ο κύριος Τζιώτης, γιατί είναι και εγωιτευτικά αυτά τα άτομα. Γιατί προσελκύουν δηλαδή και το ενδιαφέρον των συγγραφέων, αλλά και του κοινού και όλου του κόσμου. Γιατί άραγε να είναι τόσο εγωιτευτικός ένας τέτοιος άνθρωπος? Και εδώ πάμε στον έρωτα, που λέμε ότι τελικά είναι μια ομαλή κατάσταση του να είναι κανείς πολύ ερωτευμένος. Δηλαδή, γιατί να μην μπορείς με το που σου κάνει αυτά ένας άνθρωπος να πει «Α, τελείωσε, τέλος». Και γιατί να ανοίγει μια τρύπα μέσα σου που μπορεί να σου σημαντέψει και τη ζωή ολόκληρη. Και να είσαι κολλημένος εκεί, να μπορείς, με πείραξες, με πρόδωσες, με έκανες, χαίρετε. Ίσως γιατί αυτό το παραδοσιακό μοντέλο θήτης θύμα είναι πάρα πολύ ισχυρό. Δηλαδή όταν δημιουργείται μια σχέση θήτη και θύματος ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, αυτή η σχέση τους δένει σε ένα πάρα πολύ ισχυρό δεσμό μεταξύ τους. Ο ένας αναλαμβάνει τον ένα ρόλο και με κάποιο τρόπο αναθέτει μέσα από ένα μηχανισμό που τον λέμε προβλητική ταύτιση, δηλαδή προβάλλει στον άλλον άνθρωπο το ρόλο του θήτη. Ο άλλος άνθρωπος τον αναλαμβάνει συνήθως με ασυνείδητο τρόπο. Δηλαδή αναλαμβάνει να παίξει, χωρίς να το ξέρει, αυτό το ρόλο. Του θύματος. Του θήτη. Και έτσι γίνεται θήτης, γιατί ο άλλος τον έχει καταστήσει θήτη. Αυτό δεν σημαίνει μόνο στο έρωτα. Το θύμα καθιστά θήτη τον θήτη. Μπορεί να συμβεί και ανάποδα. Και ο θήτης να υποβάλει ένα ρόλο θύματος σε έναν άλλον άνθρωπο. Οπότε εμπλέκονται αυτοί οι δύο άνθρωποι σε μια πολύ ιδιαίτερη σχέση. Και αυτή τη σχέση που έχει πολύ συναίσθημα μέσα είναι κάτι το οποίο τους καθορίζει και δεν μπορούν να την διώξουν από τη ζωή τους. Τους συντηρεί. Ταυτίζονται μέσα. Τόσο που αισθάνονται πιθανόν και την ανάγκη του άλλου, έστω και μέσα από το μίσος για να υπάρχει. Δεν είναι. Εδώ πέρα το βλέπουμε. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα σχέση και ο Χόρνς αυτό ήταν και πρωτοπόρος, διότι ήταν από τους πρώτους Έλληνες συγγραφείς οι οποίοι είχαν μελετήσει το Φρόιδ. Βέβαια, ήταν μελετημένος πάνω στο πρόβλημα αυτό. Για να μην πω ότι ο πρώτος που ήταν υποψιασμένος ήταν ο φοβερός Ξενόπουλος. Σε ανύποπτο χρόνο. Δηλαδή, μόλις κατατέθηκαν τα πρώτα φροηδικά προβλήματα, ίσως γιατί είχε καταβολές τέτοιες ο Ξενόπουλος, ξεκίνησε ως μαθηματικός. Δηλαδή, είχε θετική κατά κάποιο τρόπο παιδεία. Έξω και το δεν είμαι εγώ. Και το δεν είμαι εγώ κτλ. Λοιπόν, θέλω να πω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, αλλά δεν είναι μονάχα στο ερωτικό στοιχείο αυτό. Έχουμε διαβάσει κατά καιρούς ότι συμβαίνει ανάμεσα και στον βασανιστή και στον βασανιζόμενο. Σε καταστάσεις ομηρίας, ας πούμε, πολλές φορές έχει παρατηρηθεί ότι οι όμηροι με τους δράστες, όταν μείνουν πολύ καιρό σε ομηρία, αποκτούν μια τέτοια σχέση μεταξύ τους, οι θύτες με τα θύματα, που είναι πάρα πολύ ισχυρά συναισθηματική. Εγώ, ξέρετε, είχα μια πολύ προσωπική επαφή με τον μεγάλο Αλέκο Παναγούλη. Ο Παναγούλης έτρωγε μετά την απελευθέρωσή του, έτρωγε με τους βασανιστές του σε ταβέρνες. Και όταν του το είχα πει, μου είχε πει: «Τα να δεις, μόνο οι ιερωμένες μου και αυτοί έχουν γευτεί τον υδρότα μου. Έχουν σωματοποιηθεί μαζί μου». Έτρωγε, έβγαινε έξω με τους... Μα και ο Μίκης έχει να σου πει πολλές ιστορίες. Και ο Μίκης πάρα πολλές επίσης. Και ο Μίκης πάρα πολλές. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή. Είναι το παράδοξο της ανθρώπινης ψυχής, που βρίσκει την ταύτιση μέσα από τον πόνο.
Πάντως γύρω μας, αν κοιτάξεις, βλέπεις ανθρώπους που είναι έτοιμοι να είναι θύματα. Βλέπεις η ματιά του στη ζωή είναι του θύματος. Δηλαδή είναι έτοιμος να αναλάβει το ρόλο και εσύ δεν έχεις παρά να χρηστείς θήτης. Αυτομάτως δηλαδή στο ερωτικό στοιχείο καθιστάς τον εαυτό σου δόλωμα. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο. Και περιμένεις κάποιον να σε ψαρέψει. Έτσι δεν είναι? Περίπου. Αν δεν κάνω έτσι. Βέβαια αυτό οδηγεί σίγουρα στην καταστροφή και καλό είναι άμα το συνειδητοποιήσεις να μπορείς να το σταματήσεις ή να το μετριάσεις με κάποιο τρόπο, γιατί το τέλος οδηγεί στον όλεθρο σε αυτές τις περιπτώσεις. Ωραία, τότε να δούμε έναν άλλον όλεθρος από ένα μεγάλο κείμενο του 19ου αιώνα. Ο Βόιτσεχ του Μπίχνερ θεωρείται το πρώτο εξπρεσιονιστικό έργο στην ιστορία του θεάτρου, δηλαδή τουλάχιστον το πρώτο αριστούργημα αυτού του είδους. Με το δεδομένο ότι ο εξπρεσιονισμός, κατά την ταπεινή μου γνώμη, είναι τουλάχιστον η τέχνη εκεί όπου η φόρμα προηγείται του περιεχομένου. Δηλαδή, πώς να πω, έτσι, η έκφραση, έτσι, πρώτα φτιάχνεις το κουκούλι και μέσα εκεί βάζεις μετά το περιεχόμενο. Είναι λοιπόν μια τέτοιου είδους εξερμένη στιγμή της θεατρικής πράξης, όπου ένας άνθρωπος ταπεινωμένος, ένας άνθρωπος κτλ. Οδηγεί χωρίς να το θέλει τη γυναίκα του ακόμα και στην παιδοκτονία. Ένας προλετάριος ουσιαστικά, ένας θύμα ουσιαστικά, που φτάνει κάποια στιγμή να γίνει ο ίδιος δολοφόνος, έμεσος δολοφόνος της γυναίκας του, την οποία πώς θα ζηλεύει, την αισθάνεται ξένο σώμα μέσα από μια συγκυρία πραγμάτων που πάνω του, πώς το λένε, ξεσπούν. Ας δούμε το επόσπασμα. Όμως μπορεί κάποιος πάνω κάτω. Είναι καλό να σταματά κανείς τον χρόνο και μάλιστα με συντροφιά ακόμα καλύτερα. Συντροφιά. Δεν θα είναι τόσοι άνθρωποι στους δρόμους. Δεν είναι έτσι. Και εσύ μιλάς με όποιον θες. Τι με νοιάζει βέβαια. Εδώ στεκόταν. Εδώ. Και έτσι. Κοντά σου. Θα τον αναμονώ εγώ. Ποιος! Δεν μπορώ να απαγορεύσω στον κόσμο που περνά στους δρόμους να κουβαλά μαζί του το στόμα του. Μα δεν πρέπει να ξεχνά το σπίτι και τα χείλη του. Τα κρίμα είναι τόσο όμορφα. Μόνο που κάποτε κάθονται πάνω το σπίτια. Και σένα ποια σπίκα σε κύβησε. Μοιάζει με αγελάδα που τους πληγάνε μήνες. Ξεχειρισμένη, χοντρή αμαρτία. Πού, βρωμάει, υπόκατη. Πειράζε τους Αγιάννους, έξω από τον ουρανό. Έχεις πότη αξίρη, Μαρία. Μήπως υπάρχει πάνω τους κάποια μπουσκάλια. Μαρία, είσαι όμορφη, σαν την αμαρτία. Είναι ποτέ δυνατόν η θανάσια αμαρτία να είναι τόσο όμορφη. Αυτό δεν θα γλύβημα. Πυρετός πρέπει. Θα πάει ο διάολος. Εδώ στα κόμμα. Εδώ. Εδώ. Αφού η κάθε μέρα είναι ατέλειωτη και ο κόσμος όλο και γερνάει, πολλοί άνθρωποι μπορούν να σταθούν στην ίδια θέση. Ο ένας ύστερα από τον άλλο. Τον είδα. Πολλά μπορεί να δει κανείς. Αρκεί να έχει δυο μάτια. Να μην είναι τυφλός και να λάμπει ο ήλιος. Ήμουνα 10 χρονών. Γυναίκα! Όχι. Όμως, κάτι θα πρέπει να φωλιάσει μέσα σου. Ο κάθε άνθρωπος είναι μια άλυσος. Σε πιάνει ήλιγκος. Όταν κοιτάσεις μέσα του, ας είναι, δεν θα πάρεις τα φόρα. Όχι, δεν είσαι. Υπάρχει ένα σημάδι πάνω σου.
Είμαι πεσμένη στον δρόμο και πρέπει η ίδια να πηδήξω πάνω από το σώμα μου. Από πού πέφτει πάνω μου σκιά. Ο Βόιτσεχ είναι διαταραγμένη προσωπικότητα και αυτό έχει πολύ σημασία για να δούμε τα πράγματα αυτά. Οπότε έχει φαντασιώσεις ότι η γυναίκα του είναι σχεδόν ας το πούμε προσφερόμενη συνέχεια σε κάποιον άντρα που τη συναντάει, και αυτή είναι η αιτία ουσιαστικά του δράματος, έτσι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ταπεινώνεται συνέχεια διότι είναι ένας στρατιώτης που τον εκμεταλλεύονται όλοι, τον θεωρούν, και κάποια στιγμή γίνεται και ένα είδος επιστημονικού πειραματόζωου στο έργο αυτό. Είναι εποχή που έχουν αρχίσει τα πειράματα και τον χρησιμοποιούν ως ζωντανό πειραματόζωο. Θα λέει κανένας ότι ο Μπίχνερ ήδη, προϊονίζει και προϊονίζεται μέσα στο έργο του ολόκληρη και η χιτλερική Γερμανία. Τον χρησιμοποιούν ο γιατρός, τον χρησιμοποιεί ως πειραματόζωο και ουσιαστικά τον κατευθύνει κατά κάποιο τρόπο. Είναι μια προβληματική προσωπικότητα. Γι' αυτό και ξεκινάει αυτή η δράση όλη. Είναι γνωστά φαινόμενα αυτά. Είναι και βιολογικά αλλά και κοινωνικά, όπως τα περιγράφεται. Δηλαδή πως ένας άνθρωπος που φτάνει σε αυτό το όριο της εξαθλίωσης κρατιέται μόνο και μόνο από μια ερωτική σχέση. Από μια γυναίκα που είναι βεβαίως είναι πανέμορφη, βέβαια, πρέπει να είναι πανέμορφη, και ουσιαστικά είναι αυτό που τον φοβίζει. Από μια μεριά τον ελκύει και από μια μεριά τον φοβίζει. Και είναι όχι μόνο η πραγματικότητα της σχέσης τους, αλλά και όλα αυτά τα οποία ο ίδιος κουβαλάει από τη βιολογική του πάθηση, από τις συνθήκες, το περιβάλλον της καταπίεσης, της εξαθλίωσης, τα οποία τα προβάλλει επάνω της. Και τη βλέπει σαν ένα τέρας κάποια στιγμή. Δηλαδή τον προδίδει ανεπανόρθωτα και πρέπει να την αφανίσει. Αφανίζοντάς την, αφανίζεται και ο ίδιος. Κύριε Παπαδόπουλο, πώς παίζει ένας τέτοιος ρόλος πάλι? Άντρας είστε, ξέρετε. Η ρόλη αυτή, η λεγόμενη προβληματική από πρόσωπο ψυχισμού, δεν είναι δύσκολη ρόλη? Μπορεί να φτάσουν εύκολα, δηλαδή εύκολα κάποιος ηθοποιός χωρίς πείρα στην υπερβολή. Ακριβώς το θέμα είναι το ενδιαφέρον γενικά στην υποκριτική, πιστεύω, αλλά και σε τέτοιους ρόλους ειδικά, είναι να προσπαθείς να κρύβεις και όχι να δείχνεις. Το να βγαίνεις στη σκηνή και να γράφει μια ταμπέλα εδώ, να είναι ψυχοπαθής τρελός, δεν είναι ενδιαφέρον καθόλου, κάτι τη δική μου γνώμη. Αντιθέτως, πρέπει να τα έχεις δουλέψει τόσο πολύ τα πράγματα μέσα σου και να έχεις τέτοιο πόλεμο μέσα σου που μπορεί να βγαίνει από μια κίνηση του δακτύλου ή μια ματιά. Αυτό το πράγμα, δηλαδή να μην εξωτερικεύεις. Αυτό που λέμε, να μην τα δείχνεις τα πράγματα, να τα κρύβεις. Συνήθως στην ταμπέλα του τρελού κιόλας νομίζω δεν είναι κάτι το οποίο οι ίδιοι τη φέρουμε, την προβάλλουμε. Αντίθετα, επικολλάται από τους γύρω, από το περιβάλλον. Και συνήθως αυτό όταν ακούγονται αλήθειες. Όταν ακούγονται πολλές αλήθειες που δεν θέλει ο κόσμος να ακούσει, πολύ βολεύει η ταμπέλα του τρελού, του ψυχασθενή, Το συγκεκριμένο έργο κιόλας, επειδή είναι ένα σήμερα, έτσι όπως είναι η κατάσταση, πολύ επίκαιρο έργο, όλα τα έργα δηλαδή αυτά είναι επίκαιρα, αλλά αυτό το έργο, αυτός ο εξαθλιωμένος άνθρωπος, είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε καθημερινά. Άμα περπατήσουμε τους δρόμους στο κέντρο ή οπουδήποτε αλλού, υπάρχουν τέτοιοι εξαθλιωμένοι άνθρωποι που δεν έχουν ούτε καν την ευτυχία ή τη δυνατότητα να έχουν έστω ένα τέτοιο ερωτικό μίσος να τους αποσπάσει από την όλη αυτή κατάσταση. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι ένα έργο το οποίο σήμερα μπορεί πάρα πολύ εύκολα κάποιος να εμπνευστεί. Θα κάνω μια ερώτηση, πώς είναι, υποκριτικής τάξεως κατά κάποιο τρόπο. Όταν βλέπει κανένας έναν τέτοιο άνθρωπο, από αυτούς που ζητιανεύουν στους δρόμους, που τώρα ψάχνουν τα σκουπίδια κτλ., μπορεί κάποια στιγμή, βλέποντάς τον και μόνο, να φανταστεί ότι μπορεί να είναι ερωτικό υποκείμενο? Δηλαδή, πάει το μυαλό μας ότι αυτός έχει και μια ερωτική σχέση. Υπάρχει κάποια γυναίκα που τον δέχεται, κάποια γυναίκα που τον απορρίπτει κτλ. Ή επικρατεί η μιζέρια της εικόνας του ανθρώπου που ψάχνει σε σκουπίδια ή που ζητιανεύει ή έχει τη δόση του? Νομίζω ότι αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα. Ότι σήμερα δεν ενδιαφερόμαστε για αυτούς τους ανθρώπους ή γενικότερα για τον διπλανό μας, αλλά ειδικά για τις πιο εξαθλιωμένες περιπτώσεις ανθρώπων που
βρίσκονται στο όριο και παρόλα αυτά δεν ενδιαφερόμαστε ακριβώς για το υπόβαθρο που έχει αυτός ο άνθρωπος, για την οικογένειά του, για τη σχέση του, για την γυναίκα του, για τον οποιοδήποτε πόθο του για κάποιον έρωτα ή οποιονδήποτε έρωτά του. Αυτό που βλέπουμε είναι άνθρωποι που βρίσκονται σε κάποιο στάδιο, κάποιο σταθμό της ζωής τους. Δεν είναι απαραίτητο ότι όλοι ξεκίνησαν μέσα από ένα τέτοιο πλαίσιο. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα καταλήξουν εκεί ή ότι εμείς έτσι όπως είμαστε θα μείνουμε έτσι όπως είμαστε. Δηλαδή, το να βλέπουμε το μανδύα, το τι ρούχα φοράει, το αν θα ψάξει τα σκουπίδια, γιατί με συγχωρείτε στο κέντρο, μέρα με τη μέρα πολλαπλασιάζονται οι άνθρωποι και με συγχωρείτε πολλοί φοράνε και κοστούμια. Κάποιοι από αυτούς. Επομένως, είναι ένα πράγμα τουλάχιστον σαν να έχουμε παροπίδες, να βλέπουμε και να λέμε, κατατάσσουμε αυτή είναι η τάξη του ανθρώπου. Όλοι οι άνθρωποι, όλοι είμαστε, όλοι έχουμε συναισθήματα, όλοι βλέπουμε, όλοι ακούμε, όλα τα έχουμε μέσα μας. Γι' αυτό ακριβώς πολλές φορές βλέπουμε αυτούς τους έκπληκτους γειτόνους ύστερα από ένα έγκλημα. Λένε, μα είναι μια χαρά άνθρωπος. Από εκεί δεν ξεκινάει το πράγμα. Φοβού την οργή του υπομονετικού ανθρώπου που λένε. Δεν το περιμέναμε από αυτόν τώρα. Μια χαρά άνθρωποι ήταν. Συμφωνώ μαζί σας. Αυτό που λέμε το στίγμα. Το στίγμα που φέρει ο άνθρωπος ο οποίος πάσχει, που σε ένα μεγάλο βαθμό είναι κοινωνικό το στίγμα. Και σε ένα μικρότερο βαθμό είναι και ο αυτοστιγματισμός. Το πώς ο ίδιος αναλαμβάνει αυτή την ταμπέλα. Αλλά αν δεν έχει ισχυρές άμυνες, θα την αναλάβει. Αλλά συμφωνώ πάρα πολύ μαζί σας στο ότι κάθε άνθρωπος είναι μια ιδιαίτερη ιστορία. Δεν μπορούμε να τους σωματοποιούμε όλους. Κάθε άνθρωπος εκφράζεται διαφορετικά. Ας κρατήσουμε αυτή την κορώνα για το δεύτερο και τελευταίο διάλειμμα για να πάμε στο τρίτο μέρος που ακολουθεί. Ευχαριστώ. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, συνεχίζουμε με το τρίτο και τελευταίο μέρος αυτής της εκπομπής που προσπαθεί να αναλύσει τους όρους, αν θέλετε, και τις συνθήκες μέσα στις οποίες δημιουργούνται, πώς το λένε, καταστάσεις μίσους ερωτικού ή τουλάχιστον αιτιολογίας ερωτικής, και μέχρι τώρα έχουμε προσεγγίσει μερικά αποσπάσματα του Παγκόσμιο Θέατρο και θα ακολουθήσει το τέταρτο και τελευταίο απόσπασμα που είναι το «Ποιος φοβάται τη Βίρτζινα Γουλφ», ένα από τα αριστουργήματα του περασμένου αιώνα, ένα μεγάλο έργο του Άλμπι, ενός Αμερικάνου συγγραφέα που ακόμα ευτυχώς είναι ανάμεσά μας. Στα πόσα λέει τελείωσε στο πανεπιστήμιο. Πες μας τώρα. Στα 12. Στα 12. Τα άκουσες από τον Τζόντς. Στα 12. 12,5 για την ακρίβεια. Όχι, εντάξει. Στην πραγματικότητα ήταν στα 19. Αν δεν έπρεπε να το πεις τώρα, αυτό είναι πολύ. Γιατί αγάπη μου, είμαι περήφανη για σένα. Το βρίσκω εντυπωσιακό. Ευχαριστώ. Και δεν έχεις καθόλου άδικο. Είπα ότι το βρίσκω εντυπωσιακό. Έχω ψάξει από τη ζήλια μου κι άλλο να κάνω να ουρλιάξω. Να ουρλιάξω. Ειλικρινά είναι εντυπωσιακό. Έχετε δίκιο να είστε περήφανοι γι' αυτόν. Καλώς είναι. Και δεν θα μου κάνει καμία εντύπωση αν μία από αυτές τις μέρες αναλάβει και τη διεύθυνση της σχολής της ιστορίας. Της βιολογίας. Της βιολογίας, βεβαίως. Τι έπαθα. Είναι επειδή έχω αλωθεί από την ιστορία. Κοίτα τι φράση είπα. Έχω αλωθεί από την ιστορία. Έξοχος. Γιατί δεν χειροκροτάτε. Πολύ ωραία. Να σας πούμε για την αλήθεια, ο Τζόντς στην πραγματικότητα δεν έχει αλωθεί από την ιστορία. Ο Τζόντς έχει αλωθεί από τη σχολή της ιστορίας. Ναι, γιατί δεν είναι η σχολή της ιστορίας, αλλά ανήκει στη σχολή της ιστορίας. Τα ξέρουμε αυτά, αγάπη μου. Αυτά συζητούσαμε όση ώρα η Μανούλα μέσα ετοιμαζόταν. Αλήθεια, Τζόντς. Μπράβο, γλυκέ μου, μπράβο, έτσι. Καθαρά πράγματα. Έτσι, μπράβο. Ο Τζόντς έχει βουλιάξει δυστυχώς μέσα στη σχολή της ιστορίας. Έχει αποτελματωθεί. Είναι ένα τέλμα. Είναι ένας βούρκος, είναι ένας βόρβορος. Τι είσαι, αγόρι μου, τι είσαι εσύ, πες εσύ στον κόσμο τι είσαι. Βούρκος είσαι, βόρβορος είσαι. Γεια σου, βόρβορε, γεια σου. Γεια σου, βορβοράκι μου, γεια σου. Μπορώ να κάνω κάτι για σένα, αγάπη μου? Βεβαίως, πώς δεν μπορείς να. Ανά, μπορείς να μονάξεις το τσιγάρο μου, αν θες. Όχι, αγάπη μου, υπάρχουν και κάποια όρια. Ένας άνθρωπος μπορεί να κατέβει πάρα πολύ χαμηλά, μπορεί να κατέβει μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο. Κατεβαίνει μέχρι εκεί που αρχίζει η εξέλιξη του ανθρωπίνου είδους. Μπήκαμε και στα δικά σου χωράφια τώρα. Ναι. Μπορώ, Μάρθα μου, να κρατάω το χεράκι στο σκοτάδι, γιατί φοβάσαι τον μπαμπούλα. Μπορώ να κρύβω μέσα στη νύχτα όλα τα άδεια μπουκάλια που πίνει η Μάρθα μου για να μην μπορέσει κανείς να τα δει. Αλλά αυτό το καταραμένο κολοτσίβο δεν μπορώ να το ανάψω το γεια και παύλα. Μάλιστα. Μπορείς επίσης και να πας να γαμηθείς. Αν θες.
Εσύ μικρέ μου. Μικρέ. Αγάπη μου. Εσύ μικρέ. Έπαιζες φουτμπολ. Βέβαια. Έπαιζα μπακ. Αλλά το φόρτε μου εκεί που είχα εξασκηθεί δηλαδή ήταν το box. Τι λέει το παιδάκι μου, τ' άκουσες από τον Τζόρτζ, τ' άκουσες. Το box λέει, ωραία. Και θα πρέπει να ήσουν και πολύ καλός στο box. Γιατί δεν βλέπω κανένα σημάδι στο προσωπάκι. Ήτανε πρωταθλητής μεσαίων βαρών σε όλα τα πανεπιστήμια της πολιτείας. Αφού ήσουνα. Και διαθέτεις και τώρα ένα πολύ γεροδεμένο κορμί, έτσι είναι. Δεν το διαθέτεις. Μας θέλει ευπρέπεια, μητέρου. Έλα, σκασμός εσύ φορφοράκι. Θα πρέπει να το φροντίσεις το κορμί σου, Να που γυμνάζουμε ακόμα. Να σας πω εγώ, έχει πολύ σφιχτό κορμί. Έχει, αυτό είναι πολύ καλό, είναι καλό. Πότε δεν μπορείς να ξέρεις, καταλαβαίνεις τι εννοώ έτσι και το έχεις. Έτσι και το έχεις, ποτέ δεν ξέρεις πότε θα σου χρειαστεί. Θέλετε να πάμε μια βόλτα στον κήπο. Στον κήπο, για αυτό το σώμα εδώ. Σας αρέσει τόσο πολύ. Ωραία. Ο Γερούλης από εδώ δεν νιώθηκε πολύ άνετα όταν μιλάμε για σφιχτά κορμιά. Πόσα κιλά ζυγίζεις? 70-75. Διατηρείς ακόμα το βάρος του πρωταθλητή του box. Τζορτζ, λες τα παιδιά για το box που παίξαμε κάποτε εμείς οι δύο? Πάει στο σήμα. Έλα τώρα, Τζορτζ, να μην είσαι κοινό. Πάει στο εσύ. Δεν πάθει τίποτα. Ποιος αυτός, δεν παθαίνει τίποτα, πάθει μια χαρά. Μια μεγάλη στιγμή θεάτρου που βέβαια αναδιπλώνει τα έργα του Στρέντμπεργκ ουσιαστικά, του χώρου του θανάτου κατά κάποιο τρόπο, αλλά με μια άλλη οπτική, μέσα σε ένα άλλο περιβάλλον. Στην αμερικάνικη κρίση κατά κάποιο τρόπο, κάποια στιγμή του περίφημου αμερικάνικου ονείρου, του ρόζου ονείρου, το οποίο καταραίει μέσα σε αυτό. Εδώ έχουμε να κάνουμε μια εξάρτηση, αγαπητέ μου Σπύρο, μια εξάρτηση, πώς τα λένε, επαγγελματική. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Νομίζω ότι το χειρότερο μίσος που μπορεί να αναπτύξει στην γυναίκα είναι όταν ένας άντρας οφείλει την καριέρα του στη γυναίκα του, κατά κάποιο τρόπο. Γιατί εδώ αυτή είναι, πώς τα λένε, κόρη του Προέδρου του Πανεπιστημίου. Και ουσιαστικά τον έχει προσλάβει και δεν φαίνεται να ανταποκρίθηκε στα όνειρα της διαδοχής. Και αυτό το πράγμα όλο μετατίθεται πλέον και στο κρεβάτι τους. Είναι μια σύγχρονη παθογένεια αυτή στα ζευγάρια το θέμα καριέρα του ενός εκ των δύο ή και των δύο μαζί, είτε αν είναι άσχετοι. Ναι, βεβαίως, μπορεί να είναι και το αντίστροφο. Είτε αν κάνουν άσχετη δουλειά ή πολλές φορές αν κάνουν την ίδια, είτε αν για κάποιο λόγο η γυναίκα έχει βάλει το χεράκι της, είτε γιατί είναι οικονομικά εύπορη, είτε γιατί έχει ένα μπαμπά πανεπιστημιακό και βοήθησε τέτοιο. Είναι μια εξάρτηση. Νιώθει ο άντρας, έτσι όπως έχουμε μεγαλώσει, φαντάζομαι, ότι υπάρχει ένα λουρί που μπορεί να το βλέπουν και άλλοι, αλλά που αυτός το νιώθει πάντως. Ναι. Έτσι είναι. Και σε αυτή την περίπτωση σημαίνει και κάτι ακόμα, ότι αυτοί οι άνθρωποι αποφασίζουν να εκθέσουν τη σχέση τους μπροστά σε άλλους. Χρειάζονται κάποιους άλλους για να παίξουν το παιχνίδι της σχέσης τους και να εκθέσουν αυτή την εξάρτηση που έχουν μεταξύ τους μπροστά στους τρίτους. Καλούν δηλαδή το ζευγάρι των νέων ανθρώπων για να μπορέσουν να αναπτύξουν αυτή τη σαρκοφαγία που έχουν μεταξύ τους. Θέλουν μάρτυρες, θέλουν θεατές. Και πολλές φορές το βλέπουμε αυτό σήμερα. Ζευγάρια που τσακώνονται μπροστά στον κόσμο. Ναι. Επίτηδες. Ναι. Νομίζω ότι είναι πολλές φορές που δεν μπορούν να συνομιλήσουν μεταξύ τους ή γιατί φοβούνται, είτε γιατί φοβούνται την έκρηση, ή φοβούνται την αλήθεια. Δεν ξέρω ότι πολλές φορές μας συμβαίνει, δηλαδή και εμένα μου συμβεί, να μην μπορείς να συνομιλήσεις με τον άλλον, να λες κάποια τυπικά πράγματα και να θες να έρθει το φιλικό ζευγάρι ή ο φίλος ο τρίτος και να αρχίσουν να βγαίνουν τα ξύφια εκεί. Στην ίδια πραγματικά είχαμε πιο φεμινιστικό περιβάλλον, αντίδραση γυναίκας, παρά σε αυτό το περιβάλλον όταν η γυναίκα έχει πέσει στην παγίδα του να βγει στον επαγγελματικό στίβο και τελικά αντί να συνδράμει στον άντρα της, νομίζω τον ανταγωνίζεται, ενώ πήγε να συναγωνιστεί, να συνδράμει, να προσφέρει. Αυτός ήταν ο σκοπός, υποτίθεται, να μπει η γυναίκα να προσφέρει, και ξαφνικά βρέθηκε να ανταγωνίζεται τον άντρα και δεν παίζει αυτό ρόλο στις σχέσεις. Και από εκεί δεν ξεκινάνε κάποια δεινά, γιατί πάβει πλέον να αλλάζει ο ρόλος που υπήρχε από τις απαρχές του πολιτισμού, του ανθρώπου. Σε αυτή την περίπτωση του ζευγαριού υπάρχει μια συγχώνευση ανάμεσα στους δύο χαρακτήρες. Προβάλλει τόσο πολύ ο ένας στον άλλον τα δικά του συμπλέγματα, που ουσιαστικά το ίδιο το ζευγάρι είναι ένα συγκήτιο.
Είναι ένα συγκήτιο, είναι δύο άνθρωποι σε έναν. Ναι. Ο τρόπος για να αποκτήσουν μία αυτονομία είναι να έρθει η τρίτη διάσταση. Ένα παιδί. Και η τρίτη διάσταση, απέναντι σε αυτό το υποθετικό παιδί που υπάρχει στη σχέση τους και το οποίο κατατεμαχίζουν, η τρίτη διάσταση, η πραγματική, είναι το καινούριο ζευγάρι που μπαίνει, Ναι. που τους επιτρέπει να τεμαχίσουν το παλιό φαντασιωσικό παιδί πάνω στο οποίο έχουν χτίσει το μύθο τους. Ένα παιδί νομίζω θα το θέλανε κιόλας, γιατί μία από τις φράσεις με τις οποίες πραγματικά ευνουχίζει η Μάρθα είναι ότι εγώ είμαι η μάνα γη και εσείς όλοι είστε αποτυχημένοι. Πολύ θα θέλαμε ένα παιδί, θα το αντέχαμε όμως. Χρειάζεται και ο ουρανός. Δυστυχώς φτάσαμε στο τέλος αυτής της πολύ ενδιαφέρουσας εκπομπής. Ευχαριστώ όλους σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα τα παιδιά που μετήχαν τόσο ζωηρά στη συζήτηση και εύχομαι μια άλλη φορά να έχουμε περισσότερο χρόνο να κουβεντιάσουμε ανάλογα τέτοια θέματα, τα οποία νομίζω ότι περισσότερο λειτουργούν, τη δική μου άποψη είναι αυτή, ως ερωτήματα ανοιχτά στον κόσμο παρά ως έτοιμες απαντήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε μαζί μου σήμερα. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.